Καλησπέρα σας. Λίγο την ησυχία παρακαλώ όλων σας. Ευχαριστώ εκ των προτέρων. Να σας καλησπερίσουμε και προφανώς να πούμε ότι σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή και χαρά η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος να δεξιώνει την Ελληνογερμανική Συνέλευση σε αυτόν τον πανέμορφο χώρο που, όπως θα είδατε, δυσκολευτήκαμε να έρθουμε, αλλά τελικά το αποτέλεσμα δικαιώνει την επιλογή για να περάσουμε αυτή την όμορφη βραδιά. Herzlich willkommen. Es ist für mich eine Ehre und eine Freude, Sie hier willkommen zu heißen. Wie Sie sehen, haben wir den offiziellen Empfang der Kegel im Rahmen der DGV. Und wie Sie sehen, sind wir an diesem wunderschönen Ort. Es war zwar ein bisschen schwierig, hierher zu kommen, aber ich denke, dass das Ergebnis diesen Weg auch rechtfertigt. Πριν ξεκινήσει το γεύμα αλλά και το γλέντι το κριτικό, γιατί σας έχουμε πολλές εκπλήξεις, θα θέλαμε παρουσία όλων σας να υπογράψουμε το σύμφωνο της συνεργασίας που συνεχίζεται και προφανώς μέσα από την 8η Ελληνογερμανική Συνέλευση και να πούμε και δύο κουβέντες, οι οποίες θα είναι κουβέντες συνεργασίας, αλληλεγγύης και προφανώς, επειδή βρισκόμαστε και στην Κρήτη, αγαπητέ Δήμαρχε, και λεβεδιάς. Und bevor es mit dem Abendessen losgeht und mit der typisch kretischen Feier, und wir haben auch einige Überraschungen für Sie bereit, möchten wir zunächst die Abschlusserklärung, das Dokument, den Text der Abschlusserklärung unterzeichnen, das die Zusammenarbeit auch weiterhin nach der 8. DGV regeln wird im Rahmen der Kooperation, der Solidarität und auch natürlich, Herr Bürgermeister, wir müssen das erwähnen, weil wir gerade auf Kreta sind, der typisch kretischen Virilität. Είναι αλήθεια ότι ήταν πολύ καλή η επιλογή μας, αυτή η 8η συνέλευση ελληνογερμανική, να γίνει στην Κρήτη, τη λεβεντογένα Κρήτη, και βέβαια σε αυτόν τον πανέμορφο τόπο της Κρήτης, της Χερσονήσου, τώρα είμαστε εδώ στα Μάλια, με έναν εξαιρετικό, θα έλεγε κανείς, οικοδεσπότη, τον Δήμαρχο Χερσονήσου, τον κύριο Μαστοράκη. Und natürlich, wie Sie sehen, meine Damen und Herren, war das eine ausgezeichnete Wahl, die 8. Jahresversammlung der griechischen Versammlung hier auf Kreta zu organisieren, auf dieser stolzen Insel und in diesem wunderschönen Ort, Chersonissos. Wir befinden uns gerade zwar in Malia und mit diesem wunderschönen, wunderbaren Gastgeber, dem Bürgermeister von Chersonissos, Herrn Mastorakis. Θα ήθελα λοιπόν, χωρίς καμία καθυστέρηση, να πω ότι τα αποτελέσματα και της πρώτης και της δεύτερης ημέρας ήταν εξαιρετικά, ενθαρρυντικά, μέσα από την συμμετοχή, τις πολύ καλές ιδέες και δίνει μια ελπίδα για το άμεσο και απότερο μέλλον αυτής της μεγάλης συνεργασίας. Θεωρώ ότι τα καλά είναι μπροστά μας και έχουμε δείξει, έχουμε διώξει όλες αυτές τις παθογένειες, όλα εκείνα τα οποία μας ενοχλούσαν και πιστεύω ότι το ένατο συνέδριό μας θα είναι ακόμα καλύτερο, πιο αποτελεσματικό, με πολλά αποτελέσματα μέχρι τότε. Und ich kann nun sagen, dass nach dem ersten und zweiten Tag unserer Jahreskonferenz die Ergebnisse ausgezeichnet und ermutigend sind. Die Ideen, die wir gehört haben, auch die Regelteilnahme,
geben uns Hoffnung und stimmen uns optimistisch für die Zukunft. Ich muss sagen, die guten Zeiten liegen vor uns. Wir haben die Probleme der Vergangenheit überwunden und die nächste, die 9. Jahreskonferenz der Deutsch-Griechischen Versammlung wird noch besser sein, mit noch besseren Ergebnissen für diese wunderbare Zusammenarbeit. Θα θέλαμε λοιπόν αυτές τις όμορφες συνεργασίες να τις υπογράψουμε παρουσία όλων σας και να υποσχεθούμε ότι θα εργαστούμε με επιμέλεια όλο το επόμενο χρονικό διάστημα ώστε οι υπογραφές οι οποίες θα τεθούν ενώπιον σας να είναι υπογραφές τις οποίες θα τιμήσουμε και οι οποίες σίγουρα θα δώσουν λαμπρά αποτελέσματα για το άμεσο μέλλον. Und nun möchten wir also diese Ideen für die gute Zusammenarbeit auch unterzeichnen. Und ich kann Ihnen versichern, dass wir in der Zukunft konsequent und hart arbeiten werden, damit wir diese Unterschriften auch ehren. Und insofern werden Sie auch Zeugen sein der Unterzeichnung dieser Zusammenarbeit. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω έναν προς έναν, αρχής γενομένης από τον Υφυπουργό, τον κύριο Μάντλερ, ο οποίος έδειξε αμέσως ότι μπορεί να δώσει πνοή στο εγχείρημα της Ελληνογερμανικής Συνέλευσης και θα ήθελα πραγματικά να τον ευχαριστήσω για την παρουσία αλλά κυρίως για την γρήγορη επιμέλεια την οποία έδειξε στην προσπάθεια την οποία έχουμε ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια. Τον κύριο Κέλλερ, θα με επιτρέψετε, τον αγαπητό φίλο, υποστηρικτή αυτής της προσπάθειας και ως αυτοδιοικητικός θέλω να τον ευχαριστήσω και να τον συγχαρώ για ό,τι έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Όπως επίσης και τον κύριο Πάουε, αλλά και τον κύριο Φρανκ, τον αγαπημένο φίλο τον Φρανκ, αλλά και τον κύριο Τσολακίδη που είναι εδώ κοντά μας εκπροσωπώντας την περιφέρεια και είμαι σίγουρος ότι η δική τους παρουσία αλλά και η δική τους διάθεση είναι η εγγύηση για το μέλλον. Να είμαστε καλά, να περνάμε καλά και να δημιουργούμε για τις τοπικές κοινωνίες, για τον κόσμο της Ελλάδας και τον κόσμο της Γερμανίας. Und bevor wir jetzt dieses Dokument unterzeichnen, möchte ich hier nun allen Beteiligten gratulieren und möchte mich bei Ihnen bedanken. Und anfangen möchte ich mit dem Staatssekretär Herrn Bartle. Vielen Dank für Ihre Unterstützung, für die rege Unterstützung und auch schnelle Unterstützung, die Sie uns geleistet haben von Anfang an. Natürlich auch vielen Dank meinem lieben Freund Roger Kehle für die Unterstützung die ganzen Jahre. Das Gleiche gilt natürlich für den Landrat Bauer und an lieben Frank, meinen Freund, für deine Unterstützung auch. Ebenso Herr Zolakidis als Vertreter der Region Attika. Und nun haben wir diese Unterschriften und die Unterstützung dieser Herren. Und das ist eine Garantie für die Zukunft dieses Unterfangens. Lassen Sie uns also daran arbeiten, zugunsten unserer Mitbürger. Θα ήθελα λοιπόν για λίγο να δώσω στον αγαπητό συνάδελφό μου, δήμαρχο, τον κύριο Μαστοράκη, τον λόγο για ένα χαιρετισμό και να τον ευχαριστήσω και πάλι εκ μέρους όλης αυτοδιοίκησης της χώρας. Nun möchte ich das Wort an den Bürgermeister von Exonisos, Herr Mastorakis, überreichen und verbunden auch mit bestem Dank aus der ganzen Kommunalverwaltung ganz Griechenland.